Λοιπόν, γεια σας παιδιά, Φέη εδώ. Και σε αυτό το βίντεο θα κάνω μια αφιέρωση. Θα κάνω 2 αφιερώσεις για την ακρίβεια. Τώρα δεν ξέρω να φτάσει ακριβώς ο χρόνος. Οπότε ναι. Η πρώτη αφιέρωση θα είναι στην αμυγδαλάκι 35. Είναι 61 level και είναι super και είναι royalty. Αλλά δεν ξέρω πώς ακριβώς προφέρεται. Οι περισσότεροι το λένε royalty. Μερικοί το λένε royalty, αλλά δεν έχω βάλει άκρη. Σχεδόν καθόλου δεν ξέρω πώς ονομάζεται. Σας λέει γεια. Κολλάει λιγάκι. Αυτή είναι λοιπόν η αμυγδαλάκι 35. Είμαστε κολλητές 5 χρόνια, αν σας ενδιαφέρει, που δεν νομίζω. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη της σουίτα. Αυτή είναι η επόμενη της σουίτα. Στις άλλες δεν πήγα, διότι είναι κλειδωμένες και αυτές εδώ πέρα δεν έχουν αντικείμενο, οπότε και αυτή είναι η επόμενη της σουίτα, που αυτό θέλω να το πάρω, αλλά δεν έχω star coins. Έχω 24 και κάτι το κάνω 50, οπότε θα αναγκαστώ να μαζέψω. Η επόμενη σουίτα είναι αυτή. Το υπνοδωμάτιο, το ξέρω εγώ τώρα, δεν το γνωρίζω. Οι άλλες είναι κλειδωμένες από ό,τι βλέπετε. Αυτή είναι η αρχική της και αυτή που έχει 58. Βασικά, αυτή μπορεί και να είναι η αρχική. Αυτή είναι η αρχική, εδώ μεταξύ δεν πειράζει. Και αυτή. Που έχει ένα αυγό. Λίγα πραγματάκια. Λοιπόν, τώρα στη σουίτα της. Να ξέρετε ότι μπορεί να γίνω και superstar και μπορεί να κάνω giveaway, γιατί έχω αρκετά μαλλιά που δεν βάζω καθόλου και μπορεί να κάνω giveaway όταν γίνω superstar, γιατί δεν μπορώ να πουλήσω κάτι. Δεν μπορώ να πουλήσω κάτι άμα δεν είμαι superstar, οπότε πάμε λοιπόν τώρα στο σαλόνι μορφιάς της. Αυτή είναι λοιπόν η Χριστίνα. Μισό.
Αυτή είναι λοιπόν η Χριστίνα, η Αμίδαλα 35. Τα μαλλιά που έχει αγοράσει είναι, το μαλλί για την ακρίβεια είναι αυτό. Αυτό μου θυμίζει την Taylor Swift. Τώρα δεν ξέρω αν ονομάζεται έτσι κάπως. Πω, κολλάει άπειρα. Η Χριστίνα έχει πάρα πολύ ωραία μαλλιά. Έχει πάρα πολύ ωραία μαλλιά για άλλη μια φορά που το είπα. Από ό,τι βλέπετε κι εσείς, για κάποιο λόγο μου αρέσουν άπειρα. Δεν ξέρω. Τα μαλλιά της είναι 2 σελίδες, από ό,τι βλέπετε. Τα είδη μακιγιάζ της. Εγώ θέλω να πάρω αυτό το κόκκινο, αλλά έχω 3 σταρτόλες, οπότε πρέπει να γίνω superstar για να τα πάρω όλα αυτά σύντομα. Θα γίνω όμως, το έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου, ότι αυτές τις ημέρες θα γίνω superstar. Αν δεν είναι αυτές τις ημέρες, μπορεί να είναι την άλλη εβδομάδα. Αυτά είναι τα είδη μακιγιάζ της. Στα κοσμήματα τώρα, επειδή κολλάει το PC μου, να ξέρετε δεν μπορώ να κάνω βίντεο με 2 αφιερώσεις σε ένα βίντεο ή 3, γιατί κολλάει από τη βλέπετε και θα παίρνει πολύ χρόνο. Ναι. Αυτά είναι λοιπόν τα κοσμήματά της από ό,τι βλέπετε κι εσείς. Αυτά εδώ. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αυτή ήταν η αφιέρωση. Πιστεύω να σας άρεσε το βίντεο. Like, subscribe και comment. Οπότε γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα γίνει σύντομα.